Λαουρίτα, πού είσαι? Καλημέρα σας, ζωνάκια μου, μπισκοτάκια μου γλυκά. Τι γιορτάζουνε σήμερα? Τι γιορτάζουνε σήμερα? Σήμερα γιορτάζουνε, χρόνια πολλά. Χαιρόμαστε, θυμείτε. Είναι λουλουδάκια, Έρχεται για τους δύο. Ο ένας από καθένα. Έλα να το μαδίσουμε. Και χρόνια πολλά και στον παππούκα μου που είναι πάντα ο πρώτος χορευτής σε όλα τα βαφτίσια και τα ποντιακά πλέντια. Λοιπόν, είμαστε στο The Wall, στην Παλίνη και σήμερα θα κάνουμε θα κάνουμε σκηνοβασία, το οποίο σημαίνει ότι περπατάμε πάνω σε ημάντες και κάνουμε διάφορα κολπάκια. Έχουμε ωραίο επίπεδο, ψηλά μέτρια και όπως βλέπετε εκεί πίσω έχουμε και ένα παιδικό. Απλά αυτή τη στιγμή παίζει με το γρασίδι λίγο. Ο Πέτρος θα μας πει ότι εδώ υπάρχει εδώ και 3 χρόνια που έρχεται. Έρχεται από την Αμερική, σαν άθλημα ξεκίνησε από Γερμανία, σαν χόμπι από Αμερική εδώ και 30 χρόνια. Αυτό μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε, δηλαδή ο Γιώργος που ζυγίζει μόλις 70 κιλά θα μπορούσε να ανεβεί. Είναι άθλημα το οποίο αυτή τη στιγμή κάνουν πολλά παιδιά, πολλοί έφηβοι και δοκιμάζουν και άνθρωποι 30 χρονών. Έχει πάρα πολλά επίπεδα. Και μπορεί να άρα Γιώργο, θα μπορείς να έρθεις εδώ πέρα άνετα. Εγώ δεν θα προσπαθήσω να περπατήσω κιόλας. Απλά από πού να πάω. Εγώ άμα ανέβω στο σκηνή αυτό θα πιάσει έδαφος, οπότε θα το κάνω πραγματικά, μπορώ να το κάνω πολύ εύκολα. Θα πιάσει έδαφος και θα πατάω στο έδαφος. Εγώ πραγματικά είναι αυτό που λέμε την τερματίζω την πίστα εγώ άμα ανέβω. Ξέρεις τι, ή το πολύ πολύ θα πας στη βράχα της Κορινθίου. Εκεί που έχει τη θάλασσα από κάτω. Λοιπόν, το λιμάνι τι είναι, θα ξεκινήσω. Κάποιος να κάτσει για να ανεβώ. Ωραία. Το νησμό της Κορίνθου δεν είναι πλάκα της Κορίνθου. Οτιδήποτε και να συμβεί, είμαι ασφαλισμένη και στην Ελλάδα, αλλά και στη Γερμανία. Θα έρθουν με το ελικόπτερο. Εδώ το τερματίζεις εσύ σιγά σιγά ρε Λάουρα. Καλά μην το λες, κουνιέται πάρα πολύ. Παιδιά κουνιέται, πάει μπρος πίσω και θα προσπαθήσω να κάτσω, πώς κάθομαι. Και να πέσεις μια ζώνη κάτω, δεν έχει τίποτα. Δώσε το μικρόφωνο στο παιδί να το κρατάει αυτός. Και όμως να κρατάω. Γιατί? Ξάπνο, Κουνιέται. Ωραία, εντάξει, ωραία, μια χαρά, εντάξει. Ολοκληρώστε με την άλλη. Για κάποιον που ξεκινάει, Τι να πέσει. να πέφτει. ξαναδοκιμάστε. Προσπαθούμε να μάθουμε να περπατήσουμε ξανά. Έχει πάρα πολλούς άξονες. Φαντάζομαι ότι γυμνάζεις όλους τους μυς του σώματος, δηλαδή είναι μια άσκηση που δεν είναι μόνο πόδια, τώρα αυτή τη στιγμή γυμνάζει όλο το σώμα. Είναι πάρα πολύ καλή γυμναστική. Οτιδήποτε έχει να κάνει με πόδια και κορμό, ιδιαίτερα και ανάλογα τα κόλπα που κάνουμε μετά, όπως κάνει ο Βέλης μας πίσω. Κάνεις φοβερό σώμα. Ο Βέλης είναι ένα από τα παιδιά που είναι ταλέντα, ξεκίνησε πριν περίπου 1 χρόνο και είναι αρκετά δυνατός αυτό. Μια χαρά, Λάουρα. Λαουρίτα, μπράβο! Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και όσο πιο ψηλά είσαι, έχω την αίσθηση ότι δυσκολεύει ακόμη περισσότερο. Και φανταστείτε ότι έχω βοήθεια τώρα από εδώ. Εντάξει, πρώτη φορά είναι. Νομίζω η καλύτερη άσκηση είναι αυτή. Είναι αυτό στην Παλίνη, είπε. Αυτή είναι τέλεια. Αλλάζεις. Τεντώνεσαι λίγο και είσαι μια χαρά. Έλα εδώ. Ανέβα. Αυτά είναι, Λαουρίτα. Μπράβο, ένα τριχτικό. Ένα τριχτικό τελείωμα. Ωραία.